ξέρω. Αποτελώ στόχο. Και αφήστε τους να με σημαδεύουν. Όσο πιο πολύ με στοχοποιούν, τόσο πιο πολύ δύναμη παίρνω για να παίζω πιο σκληρά. Για το καλό όλων μας. Πάμε λίγο. Πάμε να δούμε τι καταφέραμε μαζί. Έπεσε. Σήκω, δεν είναι επαγγελματικό. Να ξέρετε ότι κάθε φορά που με στοχοποιούν, κάτι καλό κάνουμε για τους Έλληνες. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα για την κωμωδία. Ουρανός καθαρός, αστραπές δεν φοβάται. Σας ευχαριστώ για τη δύναμη που μου δίνετε όλοι. Σας ευχαριστώ. Σάικο.